Φίλε Γιάννη, πραγματικά με ιδιαίτερη χαρά και τιμή μετέχω στη σημερινή αυτή, έστω και διαδικτυακά εκδήλωση που κάνει ο Σύλλογος Φάρος, ο νεοσύστατος σύλλογος, ο οποίος όμως έχει αρχίσει ήδη να επιδεικνύει πολύ σημαντικό έργο. Και πραγματικά οι μερίδες που διοργανώνει είναι για το πέρα που πρέπει. Λοιπόν, θέλω επίσης να καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου την Αντιδήμαρχο του Δήμου Ορεστιάδας, τους αξιότιμους εκπροσώπους της πολιτείας και θα έλεγα έτσι πολύ καλούς συνεργάτες, τον κύριο Μεγαρίτη εκ μέρους της κυρίας Δόμνας Μιχαηλίδου και τον κύριο Κωνσταντίνο τον Γλούμη, και φυσικά να ευχαριστήσω όλους τους γονείς, τους επαγγελματίες και τους φίλους που βρίσκονται σήμερα σε αυτή τη σημαντική συνάντηση. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι η πρώιμη παρέμβαση δεν είναι πολυτέλεια. Είναι θεμελιώδες δικαίωμα των παιδιών και κρίσιμο εργαλείο για την ενίσχυση της αυτονομίας και της κοινωνικής τους ένταξης. Πραγματικά η παροχή έγκαιρης και εξειδικευμένης υποστήριξης μπορεί να καθορίσει την πορεία της ζωής ενός παιδιού, να ενδυναμώσει την οικογένειά του και να ελαχιστοποιήσει τους περιορισμούς που ενδέχεται να αντιμετωπίσει λόγω της αναπηρίας ή της αναπτυξιακής του δυσκολίας. Εμείς τη ΣΑΜΕΑ παλεύουμε εδώ και χρόνια για τη θεσμοθέτηση ενός ολοκληρωμένου και οργανωμένου συστήματος έγκαιρης διάγνωσης και υποστήριξης. Όπως ίσως δεν ξέρετε, αλλά η ΠΟΣΓΑΜΕΑ έχει συμμετάσχει ενεργά σε όλες τις δημόσιες διαβουλεύσεις που οδήγησαν στη θέσπιση του πιλωτικού προγράμματος της πρώιμης παρέμβασης, το οποίο σας αναφέρθηκε ότι ήδη ξεκινάει. Και μάλιστα είχε θεσμοθετηθεί επί κυρίας Μιχαηλίδου πριν από 3 χρόνια και τώρα έρχεται πάλι η κυρία Μιχαηλίδου να το υλοποιήσουμε. Και οι συνεργάτες της βέβαια. Λοιπόν, είμαστε πραγματικά πολύ κοντά και μάλιστα οι δομές μας, δηλαδή όλα τα ΚΔΙΦ τα οποία υπάρχουν σε όλη την Ελλάδα, πολλά από αυτά υλοποιούν ήδη το πρόγραμμα και πραγματικά η εμπειρία της ΠΟΣΓΑΜΕΑ είναι τεράστια στο κομμάτι αυτό. Βέβαια, αυτό που είναι εδώ που αφορά και τη συνάντηση είναι η πρωτοβουλία του Δήμου Ορεστιάδας να δημιουργήσει την πρώτη δημοτική δομή πρώιμης παρέμβασης και αυτό να αποτελέσει ένα εξαιρετικό παράδειγμα το πώς η τοπική αυτοδιοίκηση μπορεί ουσιαστικά να συμβάλλει στην υποστήριξη των παιδιών και των οικογενειών τους. Ωστόσο, βέβαια, για να έχει ουσιαστικό αποτέλεσμα αυτή η προσπάθεια, θα πρέπει να επισημάνουμε κάποια πράγματα. Το πρώτο είναι η επαρκής και σταθερή χρηματοδότηση. Το δεύτερο είναι η εξειδικευμένη στελέχωση με διεπιστημονικές ομάδες. Το τρίτο είναι η διασύνδεση με το υφιστάμενο εκπαιδευτικό και υγειονομικό σύστημα. Και το τέταρτο, βέβαια και πολύ σημαντικό και αυτό, είναι η ενεργός συμμετοχή των οικογενειών στη διαδικασία λήψης αποφάσεων. Λοιπόν, η ΠΟΣΓΑΜΕΑ δεσμεύεται να στηρίξει αυτή την προσπάθεια και να συνεχίσει να αγωνίζεται ώστε η πρώιμη παρέμβαση να γίνει κτήμα σε κάθε γωνιά της Ελλάδος. Νομίζω τουλάχιστον για τον Εύρο, το Σωματείο Φάρος και ο πρόεδρος του είναι εγγύηση ότι αυτό τουλάχιστον εκεί θα τρέξει όπως πρέπει. Αγαπητοί φίλοι, η πρώιμη παρέμβαση δεν είναι απλώς μια κοινωνική πολιτική. Είναι θέμα δικαιοσύνης, δικαιωμάτων και ίσων ευκαιριών. Σας καλώ όλους, την τοπική αυτοδιοίκηση, την πολιτεία, τους επιστήμονες, τους γονείς, να ενώσουμε τις δυνάμεις μας, ώστε να διασφαλίσουμε ότι κανένα παιδί δεν θα μείνει πίσω. Συγχαρητήρια και πάλι στο Σύλλογο Φάρος ΑΜΕΑ για αυτή την εξαιρετική πρωτοβουλία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή συνέχεια στην ημερίδα.